κόψω τα αρχίδια και θα στα βάλω μαζί με ψωμί χωριάτικο, γαμημένα ελιές και ντομάτα, να πας στα αρχίδια σου ρε πούστη. Θα σου κόψω το κεφάλι και θα το γεμίσω με σκατά μέσα. Γαμώ το μουνί της μάνας σου, γαμώ το σπίτι σου ρε πούστη. Γαμώ ότι έχει ζωντανό και πεθαμένο ρε πούστη. Θα σου γαμίσω τα πάντα, πάρε το μικρόφωνο και ζήτησέ μου τώρα συγγνώμη. Πάρε ρε πούστη, πάρε γάμο το σπίτι σου. Γαμημένα που θα... Πού είναι ρε αυτός, είναι μέσα? Πεςτε μου ρε παιδιά, είναι μέσα? Δεν είναι μέσα. Πού είναι ο πουτάνας γιος, έφυγε? Άρα πούστη. Γάμω την Παναγία μου, δεν μπορώ να βρω ένα βραχείο απόψε να περάσει η βραδιά μου. Κανένας δεν θα μπει μέσα. Ήθελα να πω στην Κλεονίκη. Κλεονίκη, αν έχεις καμιά άλλη φωτογραφία έτσι πιο... μπορείς να μου στείλεις σε παρακαλώ. Καλή ήταν για αυτή που μου στείλεις, αλλά αν έχεις κάποια άλλη στείλε μου ρε αγάπη μου.